θα ήθελα πραγματικά να μας περιγράψετε σε τίτλους είναι εκείνη την περίοδο. Το κλίμα τι εννοώ, ποιο ήταν το κλίμα με όρους, ας πούμε, οι εταίροι σας, ας πούμε, οι πρόεδροι των άλλων επιτροπών της κεφαλαγοράς, της Επιτροπής Κεφαλαγοράς της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας. Όταν εσείς πηγαίνατε που ήταν πολύ φορτισμένο αυτό το περιβάλλον και το κλίμα, αισθανόσασταν, όσο πλησιάζαμε προφανώς προς το κλείσιμο των τραπεζών, που είχε γίνει πολύ, πολύ οξύ το κλίμα, αισθανόσασταν ότι στην πραγματικότητα έχουν αποδεχτεί και αυτοί με έναν τρόπο ότι πρέπει να φύγουμε από το ευρώ? Εγώ δεν το ζήσα αυτό. Αυτή είναι η ερώτηση. Πώς εσείς το... Τη διάθεση εξόδου από το ευρώ στο επίπεδο μου δεν το αισθάνθηκα. Γιατί εκεί πρώτον υπάρχει συναδελφικότητα, είναι ένα αρκετά στενός κύκλος, περισσότερο τεχνοκρατών, δηλαδή ανθρώπων με πολιτικές, με αρμοδιότητες, αλλά σε επίπεδο τεχνικό. Οι αρμοδιότητες του επόπτη δεν είναι οι αρμοδιότητες του κυβερνήτη μιας χώρας, έτσι. Με φιλικές και συναδελφικές σχέσεις και με διερεύνηση των τεχνικών περισσότερων πτυχών. Άρα, επειδή και οι ίδιοι ήξεραν ότι δεν είναι στα χέρια των κεφαλαγορών η απόφαση για πιθανή έξοδο ή είσοδο ή μη έξοδο της Ελλάδος, αλλά και επειδή καταλάβαιναν και τις τεχνικές συνέπειες, τις απόλυτα δραματικές συνέπειες μιας πιθανότητας, είναι κάτι που δεν συζητήθηκε ποτέ αυτό. Αυτά που συζητούσαμε είναι πώς θα προστατευτούμε, τι μέτρα μπορούμε να πάρουμε. Ένα τεχνικό ζήτημα που απλώς το αναφέρω επειδή είπατε με τίτλους, είναι το ζήτημα του short selling, του σορταρίσματος δηλαδή των μετοχών, για το οποίο υπάρχουν ειδικά τεχνικά μέτρα που πρέπει να πάρουμε. Και αυτά λαμβάνονται και λήφθηκαν σε συνεργασία με τις ευρωπαϊκές αρχές. Είναι κάτι που σχεδόν δεν μαθεύτηκε στην Ελλάδα. Φυσικά στην κεφαλαγορά το ξέραμε ότι απαγορεύτηκε το short selling, ότι τέτοια μέτρα, αλλά και μία τεχνικού χαρακτήρα περισσότερο, αλλά και σε πιο ευρύ επίπεδο, τι θα γίνει αν αυτό ξεφύγει, πόσο μπορεί να διαρκέσει ένα κλείσιμο τραπεζών και χρηματιστηρίου χωρίς να έχει πολύ μεγάλη συνέπεια, αλλά ξαναλέω, σε συναδελφικό, με διάθεση, εγώ θυμάμαι διάθεση βοήθειας και από τις χώρες που αναφέρατε, και η Γερμανία που ήταν ο μεγάλος, ας πούμε, ο δάσκαλος για τον κακό μαθητή, ο σκληρός, ήταν μαζί μας σε αυτό στο επίπεδο το δικό μας. Στο δικό σας κλιμά και υπήρχε μια αλληλεγγύη. Υπήρχε και μια αγωνία και μια αλληλεγγύη, αγωνία προς δύο κατευθύνσεις και για την Ελλάδα, αλλά ξαναλέω και για να μην ξεφύγει και γίνει συστημικός κίνδυνος για όλες τις ευρωπαϊκές κεφαλαγορές. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Ποτόπουλο για αυτή την πολύ ωραία, νομίζω διαφωτιστική συζήτηση σε σχέση με την ελληνική κρίση, τις σχέσεις της Ελλάδας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη λειτουργία των κεφαλαίων και από το perspective ενός νομικού, το οποίο θεωρώ ότι προσθέτει πολλά έτσι, στο project και στα podcast που φτιάχνουμε. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Νομίζω νομικού αλλά και ενεργού πολίτη. Προσπαθώ να είμαι και αυτό παράλληλα με την όποια επαγγελματική δραστηριότητα, και αν τελειώναμε με μία λέξη, με μία προτροπή δική μου, είναι ότι κανείς δεν χάνει ποτέ από το να συμμετέχει με τον τρόπο του και με τον χαρακτήρα του στη δημοσία ζωή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.